μόλις τελείωσε το live να καταλάβεις. Λοιπόν, κάτσε να βγάλω το πραγματάκι. Θα σε προσέξω εγώ, μην μου ανησυχείς καθόλου. Έχω φέρει καραμέλιτσες για το λαιμό. Δεν ξέρω τι γεύση αρέσει, εγώ πάντως παίρνω αυτήν εδώ. Είναι μέλι με λεμόνι. Και να σου πω την αλήθεια, δεν είναι ότι βλέπω τη τεράστια διαφορά, αλλά κάτι κάνει. Για την ώρα όταν την παίρνεις, κάνει καλό. Λοιπόν, κάτι μονομάτιλα. Εννοείται χαρτοπετσέτες. Αν και βλέπω ότι έχεις φέρει ρολόγιας. Καλά θα πάει αυτό. Λοιπόν, αν θυμάμαι, σου είχα ζητήσει αν έχεις κάποια κρέμα Vicks. Την έχεις? Δεν έχεις, δεν πειράζει. Τι έχεις? Έχεις μια Νιβαία. Εντάξει, καλή είναι και αυτή. Εγώ σου έχω φέρει κάποια αντικείμενα εδώ και κάποια φάρμακα. Μην αγχώνεσαι, θα τα πάρουμε όλα με τη σειρά. Και εννοείται, αχ, ξέχασα το θερμόμετρο. Λοιπόν, μιας και το βρήκαμε, για να το βάλουμε λίγο. Κάτσε έτσι χαλάρα, μην αγχώνεσαι. Εν τω μεταξύ αυτή η έκφραση, το μην αγχώνεσαι, δεν ξέρω γιατί τη λέμε. Άμα έχεις άγχος αγχωθείς, εγώ αυτό που θέλω να πω είναι χαλάρωση. Γιατί πέρασα κι εγώ 2 εβδομάδες κάτι, δεν ξέρω τι ήταν καν. Ήταν τόσο δραματικό, ξεκίνησε με ένα κρυολόγημα τύπου συνάχη και λίγο πονοκέφαλο, λίγο πίεση στα μάτια. Και μετά, κλασικά, τώρα τα τελευταία 2 χρόνια μου γυρνάει στο λαιμό. Χάνω φωνή, ακούω μέσα τα λικέρις, με άκουγες πως ήμουν, ακριβώς. Απλά αυτή τη φορά κράτησε πολύ παραπάνω και ήταν πολύ πιο δύσκολο να επανέλθω. Δεν έχω ιδέα, δεν με βοήθησε έτσι εύκολα κάτι. Ωστόσο έκανα τεστ για COVID, γρίπη Α, γρίπη Β, τίποτα. Οπότε δεν έχω ιδέα τι ήταν αυτό που πέρασα. Εσύ δεν μου φαίνεσαι τόσο χάλια. Ευτυχώς έχεις και τη βοήθεια τη δική μου, οπότε θα τα πάμε τέλεια. Επίσης, ξέρω ότι δεν έχεις όρεξη να φας και ότι δεν έχεις διάθεση να προσπαθήσεις καν να αγγίξεις κάποιο τρόφιμο. Εγώ ωστόσο σου φέρα γαλέτες, σου φέρα ριζόγαλο. Θα μου πεις με τι κουταλάκι θες να φας, με πλαστικό ή με μεταλλικό. Έχω τέτοιες παραξενίες εγώ, οπότε μπορεί και ο άλλος λέω να έχει. Να προνοήσω, θα φάμε ριζόγαλο. Θα φάμε γαλέτες. Τι άλλο μωρέ. Αυτά, και θα σου κάνω και περιποίηση προσώπου. Έτσι λίγο να ξεχαστούμε, να σε περιποιηθώ, να σε χαϊδέψω έτσι λίγο το προσωπάκι. Να το καθαρίσουμε, τον υδρότα. Σου φέρα και καραμελίτσες όπως σου είπα, θα πάρεις μία τώρα. Και μετά θα σου δώσω το πανατόλ. Και τι ωραίο χρωματάκι. Έλα, ποια θέλεις, διάλεξε. Ωραία. Είναι ωραίο να διαλέγουμε. Λοιπόν, άνοιξε το στοματάκι. Τέλεια. Τι λέει αυτό? Τροχίσκι. Μάγκα. Πρώτη φορά ακούω αυτή την λέξη. Και εδώ πέρα λέει ότι είναι με λεμόνι και μέλι. Και πρέπει να τις παίρνεις κάθε 4 ώρες. Εγώ τις έπαιρνα όπως σου λέω. Δεν μπορώ να πω ότι ένιωθα μανκετή, ότι μου φεύγει ο πονόλεμος και τα λοιπά. Αλλά μου τον μαλάκωνε το λαιμό και ένιωθα μία, πώς να πω, μία ανακούφιση θα πω. Αυτό θα πω. Τώρα, μιας και ήταν κίτρινη καραμέλα, τι λες να βάλουμε κίτρινα ή πάτσι στα μάτια? Θέλω λίγο να περιποιηθώ το προσωπάκι σου. Είναι από την Orla Skin. Μυρίζουν απίστευτα ωραία. Τα έχω δοκιμάσει. Έχω και σε ροζ και σε μπλε. Είναι φανταστικά. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το μονομάτιλο τώρα για να σου καθαρίσω το προσωπάκι σωστά. Πώς αλλιώς θα βάλουμε κάτι στο πρόσωπο αν δεν είναι καθαρό? Και από εδώ και από εδώ. Και αφού σου δώσω μετά το πανατόλ, θα σου κάνω και λίγες κοπρέσεις έτσι να βοηθήσουμε τελείως να πέσει ο πυρετός.
Εγώ εντάξει σου βάλω το θερμόμετρο, αλλά μάλλον δεν έπιασε καλά. Γιατί δεν μας είπε τίποτα. Ξαναβάρ' το μία. Για να σ' αγγίξω. Μου βγάζει λίγο δέκατα. Σαν Μανούλα και εγώ έχω εμπειρία με το άγγιγμα πλέον. Νομίζω θα έχεις έτσι 37 και 8 και 9. Δεν μου φαίνεται για 38 και... Θα καταφέρω να το ανοίξω, λες. Για να δω. Δεν ανοίγει εύκολα. Τέλεια. Άμα το τραβάς έτσι, τραβιέται χωρίς να κάνει φασαρία. Το κάνεις λάθος, κυρά μου, τόση ώρα. Θέλει αργά και σταθερά. Όπως όλα τα πράγματα στη ζωή. Αργά και σταθερά. Κοίτα που κάνουμε δεκάρους να ανοίξουμε ένα iPad. Ωραία. Τελειώσαμε, το έβγαλα. Κάτσε εσύ τώρα. Το βλέπεις? Λοιπόν, σου βάλω το ένα σε αυτό το μάτι και το άλλο σε αυτό το μάτι. Τέλεια. Για κάτσε. Λοιπόν, πήγε λίγο στο μάτι σου, δολώσαμε, αλλά εντάξει, ξεδολώσαμε. Τα αφήνεις εκεί, δεν το πειράζεις, δεν θέλω να μου κάνεις τίποτα. Έχω φέρει, μιας και όλα είναι κίτρινα, τυχαία τα πιάσα όλα και την αλήθεια σου λέω, δεν το έκανα επίτηδες. Έχω φέρει αυτό το lip balm που είναι με λεμόνι. Δεν ξέρω, το λεμόνι το έχω συνδέσει με κρεολογήματα και πάει λέγοντας. Κάτσε εκεί. Δεν μυρίζει υπέροχα. Λεμόνι στα αλήθεια. Λοιπόν, αν θες να σου ξαναπάρω θα μου πεις. Γιατί εγώ έχω τη τάση αυτά να τα πειράζω και εξαφανίζονται από τα χέρια μου, οπότε ξαναβάζω. Δεν έχω θέμα. Εδώ το αφήνω δίπλα μας. Πώς αισθάνεσαι? Δεν είναι ωραία δροσερά? Έτσι. Λοιπόν, έχω ένα αντισηπτικό. Ήμουν Αθήνα πρόσφατα, οπότε τα κρατάω αυτά τις αεροπορικές, μ' αρέσουν. Και γιατί μυρίζουν ωραία, αλλά και γιατί στο δίνουν. Από τα λίγα πράγματα που σου δίνουν. Κοίτα, κοίτα τι ωραίο. Πάμε λίγο τα χεράκια σου, δώστα μου. Τέλεια. Και το άλλο. Δεν θα σε σηκώσω τώρα. Να σου λέω πάμε να πλένουμε και τα λοιπά. Θα κάνουμε έτσι. Όμορφα και ωραία τα χεράκια, τα νυχάκια. Μυρίζει τέλεια, μυρίζει επίσης. Όχι, είναι απίστευτα ωραίο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να πάρουμε ένα παναντόλ. Φίλοι, είναι το μόνο που με βοηθάει. Δεν ξέρω. Έχω πάρει κόντεφ αλκοφρέν και πάει λέγοντας. Δεν. Ίσως γιατί αυτό που πάθαινω εγώ δεν είναι για αυτά. Οπότε έχετε αυτό το σωτήριο πράγμα. Και με βοηθάει απείρα. Να σου δώσω ένα ή δύο. Εγώ παίρνω 2. Είναι 500 γραμμάρια. Θα σου βάλω 2 και θα δεις ότι θα νιώσεις περδίκι. Λοιπόν, όχι, κοίτα τι ωραίο. Πάρα πολύ όμορφο. Θα αφήσουμε το ένα να λιώσει και μετά θα βάλουμε και το άλλο. Πάμε να βάλουμε άλλο ένα. Για να γίνεις γρήγορα καλά, έτσι. Εγώ η αλήθεια είναι ότι βάζω
το χειρότερο μου το να φράσω. Τέλεια. Άντε χρυσό μου. Άντε καλό μου. Πάρα πολύ δυνατό. Τέλειο. Πες μου αν τελειώσει. Εσύ έχεις θέμα με τα αναφορά σου? Όχι. Πάλι καλά. Γιατί αν με έβλεπες εμένα να παίρνω το αναφορά σου, θα γέλαγες. Δεν ξέρω γιατί το σώμα μου αντιδράει και δεν θέλει να το καταπιώ. Βάζω στο στόμα τη γουλιά και είναι σαν να μου λέει δεν θέλω να το καταπιείς. Οπότε σε κάθε γουλιά είμαι τύπου χοροπηδάω. Προσπαθώ να ξεχαστώ, να κάνω ήχους μουσικής, ξέρω, να κοιτάξω κάτι να εστιάσω. Για όνομα του Θεού. Ευτυχώς υπάρχουν και κάποια, αλλά για κάποιο λόγο καταλήγω να παίρνω πάντα τα νεφράζω. Έχω ακούσει ότι είναι πιο δραστικό. Ότι πάει στο αίμα πιο γρήγορα, οπότε ίσως υποσυνείδητα να θέλω να πιάσει πιο γρήγορα. Λοιπόν, πάμε λίγο. Λίγο. Τέλεια. Έτσι, και εγώ δεν θα σε πιέσω τώρα να το πιείς μόνο ρούφι. Δεν το κάνω στον εαυτό μου, θα το κάνω σε σένα. Με τίποτα. Λοιπόν, πάμε. Πάρα πολύ ωραία. Μια χαρά. Έχει απέσια γεύση. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε ωραία να πούμε. Λίγο ακόμα σου μείνει. Πάμε. Από θάρρος πάντως και γενναιότητα με ξεπερνάς, να ξέρεις. Τώρα ήρθε η ώρα να σου βάλω η κρεμούλα. Αυτή η κρέμα είναι από τις αγαπημένες μου, δεν ξέρω. Όποια κρέμα και να βγει σε αυτό το πλανήτη δεν ξεπερνάει αυτή την κρέμα στην κλασικότητα, στην μυρωδιά, στο τι μου θυμίζει αυτή, δεν ξέρω. Μου θυμίζει την παιδικότητα, την ανεμελιά, δηλαδή κάτι εποχές που όταν την έβαζα αυτή να ήμουν παιδί. Απλά αυτό μου θυμίζει. Πάμε λίγο. Κατέβασε μου λίγο. Έτσι λίγο, άνοιξε με το κουπιά. Μπράβο. Πω. Είδες, κάνοντας καλό σε σένα, κάνω καλό και σε μένα. Θα είναι θα τόσο τα χεράκια μου. Και εννοείται, χαλαρώνοντας σε σένα, χαλαρώνω κι εγώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ να κάνω μασάζ στους ανθρώπους. Ένα από τα πολλά επαγγέλματα που θα έκανα, εάν μπορούσα να κάνω πολλά ταυτόχρονα, θα ήταν αυτό. Κοίτα τι ωραία που γυαλίζει το δέρμα, ρε φίλε. Υπέροχο. Κάνουμε κυκλικές κινήσεις στο στέρνο. Αισθάνεσαι ανακούφιση? Χαίρομαι. Πάμε να πάμε κι άλλο. Σε αυτή την κρέμα μου αρέσει που δεν αφήνει έτσι το δέρμα. Μπορεί και να φαίνεται ότι γυαλίζει, αλλά δεν κολλάει. Κατάλαβες, δηλαδή θα τη βάλεις και μετά είσαι ενυδατωμένος, αλλά δεν κολλάει. Δεν μπορώ τις κολόδες υφές, αν υπάρχει αυτή η έκφραση. Οι περισσότερες κρέμες ή τα, δεν ξέρω, τα body creams, τα body butters δεν τα παίρνω για αυτό το λόγο, γιατί μετά νιώθω ότι έχω κάτι πάνω στο δέρμα. Το αηδιάζω. Ενώ αυτές οι κρέμες δεν ξέρω τι κάνουν. Απλές, φθηνές, αλλά γυαλίζει το δέρμα σαν τρελό, χωρίς να νιώθεις βαρύ το δέρμα σου.
στα πλεμόνια, στον ισοφάγο. Γενικότερα σε αυτή την περιοχή. Αχ, μη δεις περό, κοίτα πόσο ωραία γυαλίζουν τα χέρια. Πάρα πολύ ωραία. Θες να σου βάλω και στο πρόσωπο. Ωραία. Θα πρέπει απλά να σου αφαιρέσω λίγο τα eye patches. Θα ήθελα να τα βάλω σε μένα, η αλήθεια είναι. Λες να τα βάλω. Έχω εντάξει το make-up και θα μου το διαλύσει. Άστο, θα τα βάλω μετά εγώ η σιλιάρα. Πάμε να βγάλουμε και το άλλο σου. Λοιπόν. Εντάξει. Βλέπεις πόσο ενυδατωμένα παραμένουν. Θα μου πεις τι έκανα. Τίποτα. Αλλά έχω πάρει και άλλα τα οποία τα βάζεις και μετά από λίγο στεγνώνουν και λες πού είναι η υγρασία, θέλω κι άλλη. Ωραία δεν ήταν η καραμέλα. Πάρα πολύ ωραία. Πού έβαλα την κρέμα νάτι. Για να σου βάλω και λίγο στο προσωπάκι. Λοιπόν, λιγάκι, δεν θα βάλουμε πολύ. Αλλά για να νιώθεις έτσι την περιποίηση από πάνω μέχρι κάτω. Λοιπόν. Κάτω από τα μάτια, μυτούλα, σιγωματικά, το μέτωπο, να κάνουμε και το πηγούνι λίγο, να κάνουμε και το λαιμό, έτσι λίγο από κάτω, τέλειο, για να πλώσω στο χέρι μου. Ρε φίλοι, άλλη όψη έχει το χέρι μου. Πάρα πολύ ωραίο. Μιας και σου έκανα αυτή την περιποίηση με την κρεμούλα, θα σου φέρω λίγο τώρα 2 ice globes να τα βάλουμε έτσι στο πρόσωπο. Ταιριάζει πάρα πολύ με κρέμες να κάνεις τα ice globes. Γιατί είναι έτσι δροσερά και οτιδήποτε έτσι γλιστράει πάνω στο δέρμα αυτή τη στιγμή θα είναι τέλειο. Είναι απλά θεϊκό. Θα μπορούσα να το κάνω αυτό συνέχεια. Συνέχεια. Τέλεια. Θα κάνω έτσι. Αυτό εδώ. Αχ, τα αγαπώ. Να σου κάνω λίγο και με τις άκρες. Έτσι κυκλικό μασάζ στα ζυγωματικά. Και βλέπω ότι και εσύ νιώσεις λίγο μια πίεση γύρω από τα μάτια, από το πυρετό. Λοιπόν, μιας και πήραμε τώρα Πανατόλ, μπορούμε να κάνουμε το εξής, εσύ θα διαλέξεις. Θέλω να κάνουμε τώρα κομπρέσες έτσι ώστε μετά να προσπαθήσουμε να φάμε. Τέλεια. Χαίρομαι που συμφωνούμε. Αυτό είναι καλό. Λοιπόν, έχω φέρει εδώ πέρα ένα ταπεράκι με λίγο νερό δροσερό και έχω φέρει κάποια πανάκια τα οποία αν αλλάξει θα τα χρησιμοποιώ. Και θα τα τοποθετούμε στο μέτωπο σου, εντάξει. Έτσι, δροσερά όπως είναι. Πάρα πολύ ωραία. Σου άρεσε ο ήχος από το νερό? Θα το κάνω πάλι. Και εμένα
υπάρχει περίπτωση να μην απαντήσω ότι είναι η κίνηση χεριών και οτιδήποτε έχει να κάνει με νερό. Μόλις αισθανθεί αυτό, μου λες και το βγάζουμε. Και βάζουμε το δροσερό. Ζεστάθηκε. Τέλεια. Το αφήνουμε εδώ και βάζουμε το επόμενο. Δεν θέλω να το στραγγίξω τελείως. Να έχει νερό για να παραμένει έτσι δροσερό. Για πάμε. Τέλεια. Φανταστικά. Φέρνω το επόμενο. Θα το κάνουμε έτσι για κάνα 4 λεπτάκια αυτό. Να σε χαλαρώσει. Και εγώ θα μείνω εδώ εννοείται το βράδυ. Θα σε προσέχω. Ούτως ή άλλως δεν έχω κάτι άλλο να κάνω αύριο. Είμαι ελεύθερη, οπότε ταιριάζει τέλεια. Φανταστικά. Ζεστάθηκε. Τέλεια. Για να σου βάλουμε αυτό τώρα. Τέλεια. Κάτσε έτσι. Πολύ ωραία. Νιώθεις να σε ανακουφίζει. Τέλεια, τέλεια. Νομίζω και εμένα το χαμένο μου πάρτι είναι αυτό. Η αλήθεια είναι ότι όταν έχω υψηλό πυρετό δεν μου αρέσει να με ακουπάει κάτι κρύο. Όταν έχω 10 και είμαι έτσι 38 με ανακουφίζει. Αλλά όταν καίω πάρα πολύ με ενοχλεί το κρύο το νερό. Αλλά εντάξει, οτιδήποτε χρειάζεται να κάνουμε είναι να κατεβάσουμε το πυρετό. Και αν είναι και φυσικός τρόπος, δεν θα πούμε όχι. Ζεστάθηκε. Έλα βάλουμε αυτό τώρα. Χαίρομαι που σε βοηθάει. Γι' αυτό είμαι εδώ, για να σε βοηθήσω. Λοιπόν, να συμμαζέψω λίγο και τα πάμε τώρα. Α, δεν ακούω τίποτα. Έστω 3 μπουκές κάτι θα κάνουμε. Σκουπίσω τα χέρια μου. Το νερό το κατεβάζω. Εάν χρειαστούμε σε λίγο να ξανακάνουμε, θα ξανακάνουμε. Λοιπόν, τι θέλεις, γαλέτα ή ρίζογαλο? Τίποτα. Ωραία, θα το αφήσω πάνω μου τότε. Θα φάμε έστω λίγο ρίζογαλο. Είναι ωραίο δροσερό. Θα το χρειαστείς, δεν θέλουμε να μας κάτσουν βαριά τα φάρμακα. Λίγο. Και αυτό το συγκεκριμένο είναι η top.
δεν έφερα 2 να φάω κι εγώ ένα? Λοιπόν, εύκολο άνοιγμα, αλλά επειδή λύστερα τα χέρια μου δεν ανοίγει. Ωραία. Εδώ, ανοίξουμε και το υπόλοιπο. Λοιπόν, διάλεξε τι θέλεις. Τέλεια. Το βάλουμε στην άκρη. Και τώρα ήρθε η ώρα να φάμε. Τέλεια. Με το πάσο σου. Άμα σου πάρει 5 λεπτά να φας τη μια μπουκιά, εδώ είμαι εγώ με της υπομονής. Κι άλλο, τέλεια. Τελικά μας άρεσε. Για πάμε. Φανταστικά. Μα πόσο τέλειο θα συνεργαζόμαστε. Ξέρεις, εγώ σχεδόν όλες τις παθήσεις που έχω περάσει, τις έχω περάσει μόνη. Θα ευχόμουν και εύχομαι να είχα έστω έναν άνθρωπο να έρθει και να μου πει, ξέρεις τι, θα σου βάλω κομπρέσα, θα σε ταΐσω, θα σου φτιάξω πίτσα, θα σου φέρω λίγο το φάρμακό σου. Οπότε, δεν ξέρω εσύ, επειδή έχεις εσύ πάντα εμένα ή κάποιον άλλον, δεν καταλαβαίνεις πώς είναι να είσαι ολομόναχος σε κάτι τέτοιο. Άντε. Πάρα πολύ ωραία. Μα το ξέρω ότι θα μου φέρεις αντίρρηση, αλλά το ξέρω ότι θα σας αρέσει κιόλας. Μεγάλες μπουκές για να δυναμώσουμε και για να σε καγελάσουμε. Είπα θα πάμε λίγο, αλλά θέλω να φάμε έστερα και σεδάκι. Έχουμε δύσκολη νύχτα μπροστά μας και πρέπει να έχουμε κάτι στο στομάχι μας, δεν γίνεται. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Πάρα πολύ καλά τα πας. Μ' αρέσει πολύ η προέλευση γάλακτος από Ελλάδα. Funny story, είχα πάει ας πούμε στο Σκλαβενίτη. Πάρεσαι μια μπουκιά, θα σου λέω το story. Είχα πάει στον Σκλαβενίτη και άκουγα έναν κύριο που παραπονιόταν στα λαχανικά ότι λεμόνια από Βραζιλία, και τι πάθαμε εμείς σε ολόκληρη Ελλάδα, δεν έχουμε λεμόνια και τέτοια. Και το λέω να δεθούμε Τζέννη ότι πραγματικά δηλαδή σαν χώρα έχουμε πράγματα τα οποία πλέον και τα πληρώνουμε ακριβά. Λάδι, για παράδειγμα, φέτα, έχει πάει στο Θεό. Τι γίνεται, τι φάση? Γιατί έχουμε λεμόνια από Βραζιλία? Δεν έχουμε λεμόνια. Έλα, τελειώνουμε. Εντάξει, δεν θα βιαστώ άλλο. Θα σε αφήσω να αφήσεις 3 μπουκές, εντάξει, δεν θα στο ταΐσω όλο. Πάμε. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, cheers. Κάτι κάναμε. Σε λίγο θα φάμε και 2 γαλετίτσες. Θέλω να έχουμε κάτι στο στομαχάκι μας. Αλλά σε λίγο. Για την ώρα θέλω να περιποιηθώ το πρόσωπό σου για άλλη μια φορά. Λίγο να κάνουμε έτσι mist therapy. Μυρίζει τέλεια. Έχω βάλει ροδό νερό. Είναι φανταστικό. Να κάνω και λίγο στα αυτιά σου κοντά. Και απ' την άλλη. Και από εδώ. Και από εδώ. Και από εδώ. Και στο πρόσωπο. Τέτοια περιποίηση δεν έχεις κάνει και όταν ήσουν καλά. Πέρα από την πλάκα. Σου έχω ανοίξει πόρους, σου έχω βάλει κρέμες, σου έχω βάλει πάτσες. Να βάλουμε. Είδες, τώρα με το φαγητό έφυγε όλο. Αχ, μυρίζει υπέροχα. Λοιπόν, δεν θα κάνουμε τώρα. Θα βάλουμε και λίγο φαρμακάκι στη μητούλα για να ανοίξει και να κοιμηθείς και υπέροχα, εντάξει. Φανταστικά. Αυτό δεν χρειάζεται να σε βοηθήσω να το κάνεις εσύ. Χαλάρωσε. Απλά θα κουπάω στο θέρμα σου.
πιο πολύ ποιος αρέσει, έτσι οπτικά? Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το πολύχρωμο, γιατί δεν ξέρω, τα πολύχρωμα αντικείμενα μου προκαλούν εφορία. Το έχω παρατηρήσει τα τελευταία χρόνια. Βλέπω κάτι χρωματιστό και τρελαίνομαι. Μου προκαλεί μια χαρά. Όπως το δέντρο σου, ας πούμε, είναι τύπου του ονείρου. Είναι φανταστικό. Και τώρα θα χρησιμοποιήσω πινελάκι. Θέλω να σε βοηθήσω έτσι λίγο να αρχίσεις να κοιμάσαι, να υπνοτίζεσαι. Στο κρεβάτι, στο καναπέ, που θέλεις. Τέλεια. Εννοείται, για οτιδήποτε με χρειαστείς, θα με ξυπνήσεις, δεν θα διστάσεις. Και δες τι σου φέρα τώρα. Αυτό το χρησιμοποιούν οι ορθοπαιδικοί για τους πόνους της αρθρώσης. Αλλά εμείς θα το χρησιμοποιήσουμε για να χαλαρώσεις. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, τι λες να κάνω μια προσπάθεια να κλείσεις ματάκια? Θα σου χαμηλώσω και εγώ το φως. Θα κάτσω έτσι για λίγο δίπλα σου. Θα σου το χαμηλώσω να το κλείσω τελείως. Ας το κλείσουμε για λίγο αυτό εδώ. Έτσι. Θα σου κάνω παρέα μέχρι να κοιμηθείς. Θα σου πω αν θέλεις έτσι να μετράω αντίστροφα, να σου λέω χαλάρωσε. Και κάποια στιγμή